astray when you're a stranger. Faces look ugly. Long Beach Resort στο Αίγιο για 4 άτομα. Αυτές είναι οι διακοπές που σας δίνουμε από το Μη Χανόμαστε με πάρα πολύ αγάπη και από το www.ekdromi.gr. 901-645-51. Ο πιο γρήγορος κερδίζει και θα περάσετε πολύ ωραία σε αυτό το πολύ ωραίο ξενοδοχείο. Γι' αυτό μπείτε και διεκδικήστε τις διακοπές που σας δίνουμε από το www.ekdromi.gr και από την εκπομπή αυτή. Και αν θέλετε και πιο πολλές λεπτομέρειες, στο www.eptv.gr. Ο πιο γρήγορος κερδίζει 901-645-51 και πάμε να υποδεχτούμε τον τελευταίο καλεσμένο για σήμερα. Ο οποίος σπούδασε από ό,τι βλέπω εδώ στο 2 Αθηνών, αλλά μετά αποφάσισε να το στρίψει, να κάνει καριέρα στη νύχτα και όχι μόνο, να κάνει και ζημιές. Κύριος Στόλης Τσιμουγιάννης. Και κάνεις και ζημιές, και κάνεις και ζημιές, και έχεις και απαιτήσεις, τραπέζι πρώτο θες. Και κάνεις και ζημιές, και κάνεις και ζημιές, με κύρες τις λοξές σου, τις πυρηνές ματιές. Και κάνεις και ζημιές, και κάνεις και ζημιές, και κάνεις και ζημιές, και έχεις και απαιτήσεις, τραπέζι πρώτο θες. Γεια σου Τόλι μου, άλλαξες πάρα πολύ από τα χρόνια εκείνα των ζημιών που έκανες. Κάθισε, καλώς ήρθες στο Μηχανόμαστε. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Χάρηκα μου. Μια χαρά. Όλα καλά? Δόξα τω Θεώ. Πόσα χρόνια πίσω σε πάω τώρα με αυτό το τραγούδι? Αυτό το τραγούδι είναι από το 90, 91. Από το 90. Πολλά χρόνια πίσω. Αρκετά. Πολλά χρόνια πίσω. Λοιπόν, είναι όντως, ήταν μάλλον, γιατί τώρα πια εντάξει, περάσαν και τα χρόνια, έκανες τη δική σου καριέρα. Ήταν όμως το πρώτο σου ίνδαλμα ο Τόλης ο Βοσκόπουλος. Ναι. Ήταν έτσι. Και ήταν. Είναι. Και είναι ακόμα. Ακόμα. Αγαπημένος καλλιτέχνης. Τον παρακολουθούσες δηλαδή από πιτσιρική. Πολύ. Και συγκεκριμένα και τελευταία που τον είδα στο Παρακούντα. Χάρηκα πάρα πολύ. Είδα ένα Βοσκόπουλο που είχαν εδώ πάρα πολλά χρόνια. Ναι, είναι εξαιρετικός. Είναι εξαιρετικός και είναι άρχοντας, έχει μείνει ακριβώς το ίδιο, δεν έχει αλλάξει... Απολύτως τίποτα. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Λοιπόν, καθηγητής όντως και σπούδασες μάλλον στο πιάνο στο 2. Ναι, στο Εθνικό 2. Στο Εθνικό 2. Που σημαίνει ότι θα μπορούσε να έχει ακολουθήσει μια τελείως διαφορετική καριέρα. Στο κλασικό πιάνο, ας πούμε, άλλο πράγμα να κάνεις. Δεν μπλεχθείς με τη νύχτα καν. Καταρχάς ότι δεν είχα καμία δουλειά. Τη μουσική την σπούδασα για μένα μόνο για να παίζω σπίτι μου. Και ναι. Ξαφνικά, επειδή ο αδερφός μου τότε ο μεγάλος, σαν μουσικός τότε στα συγκροτήματα του 85 εκεί που παίζανε, μου άρεσε πολύ η μουσική, τον ακολουθούσα από πίσω και μου μπήκε η ένεση και προχώρησα πια σαν μουσικός, ας πούμε. Κατάλαβα, κατάλαβα. Λοιπόν, δώστε μας παρακαλώ, αγαπημένοι συνεργάτες στο Control, το βίντεο του κυρίου Τσιμογιάννη, να δούμε μερικά πράγματα και με εικόνα και να επιστρέψουμε να τα συζητήσουμε. Λάθος, λάθος, ήταν λάθος. Το μικρόβιο αυτή τη φορά ήταν οικογενειακό. Ο αδερφός του ήταν μουσικός και η αντιβίωση δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Συνεπώς, ο Τόλης Τσιμογιάννης, αφού σπούδασε πιάνο στο Εθνικό 2 Αθηνών, ξεκίνησε να δουλεύει το 1978 στο πλευρό του Ρεμπέτη Λάφκα ως μουσικός. Κυκλοφορεί την πρώτη του δισκογραφική δουλειά με τίτλο «Θα σ' αγαπώ παντοτινά» και ξεκινά να καθιερώνεται ως ερωτικός τραγουδιστής. Το 1984, μάλιστα, κυκλοφορεί και ο δεύτερος δίσκος του «Μα δεν ήρθες εσύ». Τραγουδά δίπλα σε μεγάλα ονόματα, Δημήτρης Μητροπάνος, Ρίτα Σαγκελαρίου, Μανώλης Αγγελόπουλος, σε περιοδίες σαν την Ελλάδα και φεύγει για την Αμερική, όπου εργάζεται για μία πενταετία. Μετά από τόσα χρόνια στις πίστες, φτάνει η ώρα της καταξίωσης. Το 1988 έρχεται ο δίσκος «Ψέματα λες», με το τραγούδι «Μην το πεις χαρά μου» να γίνεται επιτυχία. Μην το πεις χαρά μου, μη, πως κρύφα βλέπομαστε. Πλέον είναι πρώτο όνομα στα μαγαζιά που εμφανίζεται και μάλιστα, σε ένα από αυτά, τραγουδά ως δεύτερο όνομα ο Σταμάτης Γονίδης. Η αποθέωση ολοκληρώνεται με το δίσκο «Κρύβε λόγια», που βγάζει τις επιτυχίες τρελαμένος. Είμαι από τον έρωτα σου τρελαμένος. Μια καρδιά μοντέλο 2000 και βεβαίως το θρυλικό «Και κάνεις και ζημιές». Και κάνεις και ζημιές και έχεις και απαιτήσεις, τραπέζι πρώτο θες. Συνεργάζεται με την Τζένι Βάνου και το Θέμη Δαματήρη, ώσπου έρχεται σε ρήξη με έναν τραγουδιστή, μεγάλο όνομα της εποχής, και αειδιασμένος αποφασίζει να τα παρατήσει. Επιστρέφει το 2013
Με το τραγούδι Ξαναγεννήθηκα, ενώ αυτή τη στιγμή ετοιμάζει τη νέα δισκογραφική του δουλειά. Ύστερα λένε πως δεν γίνονται πια θαύματα. Ο Τόλης Τσιμογιάννης είναι πλέον μια cult φιγούρα και είναι ο μόνος που από νωρίς με το τραγούδι «Ποιος το είπε εξανθιές πως δεν έχουν μυαλό» έβαλε τα πράγματα στη θέση τους. Μ' αρέσουνε τα τολία κορίτσια, τρελαίνομαι. Θα μπορούσα να σου πω ότι σε ευχαριστώ εκ μέρους όλων των Ξανθών, αλλά καστανό είναι το φυσικό μου, οπότε δεν μπορώ να θέλω στον εαυτό μου Ξανθιά, οπότε δεν ευχαριστώ τίποτα. Λοιπόν, γιατί έφυγες στην Αμερική ενώ είχε αρχίσει να στρώνει η κατάσταση στην Ελλάδα? Έμεινα για 5,5 κοντά 6 χρόνια στην Αμερική. Πολύ καιρό έξω. Και έτσι χάθηκα, ας πούμε, από τις πίστες, δηλαδή πάνω που ετοιμαζόμουν να ανέβω, εκεί έφυγα. Έμεινα. Μπορώ να πω ότι με ξέχασε και η μάνα που με έκανε. Αλήθεια. Έκατσα 6 ολόκληρα χρόνια. Βέβαια, πήρα πολλές εμπειρίες. Ήταν πάρα πολύ όμορφα. Μιλάω ειλικρινά. Όλη η Αμερική με είχαν στα όπα-όπα, μπορώ να πω. Για να σκεφτείς ότι έκατσα 6 χρόνια είναι μεγάλο πράγμα. Εννοείται. Και τραγουδούσες και είσαι ομογενής, έτσι. Σε όλα τα ελληνικά στέκια της Αμερικής σχεδόν. Στα ελληνικά στέκια. Να σε ρωτήσω τώρα, θέλω κάτι. Το γεγονός ότι είχες σαν ίνδαλμά σου τον Τόλι τον Βοσκόπουλο από την αρχή, αισθάνεσαι ότι άθελά σου λίγο σε έκανε να τραγουδάς με έναν τρόπο που θύμιζε λίγο τον Βοσκόπουλο στις αρχές? Επειδή είμαι λίγο έρηνος. Ναι. Και έχουμε αυτό το ίδιο χρειά, η χρειά του μεγάλου Τόλι, ναι, με το μικρό τον Τόλι, κάπου κόλλαγε. Και γι' αυτό να σκεφτείς ότι προσπαθώ να μην τραγουδάω πια. Ενώ είναι το ίδαλμά μου, προσπαθώ στα μαγαζιά να λέω πολύ λίγα. Δικά του κομμάτια εννοείς, για να μην και μόνο για να μην λέει ο άλλος ότι μοιάζω, ότι με τον μιμούμε. Την περίοδο των επιτυχιών, των σουξέ, το και κάνεις και ζημιές κτλ., έβγαλες χρήματα, κατάφερες βιοποριστικά αυτό που λέμε, να βάλω κάτι στην άκρη, να σταθείς τα πόδια. Ναταλία μου, θα σου πω ένα πράγμα. Γυρίζοντας από την Αμερική, σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, μπήκα σαν τρίτος άντρας τότε στο Χρυσό Βαρέλι, στη Συγκρού, στη Παραλιακή, μαζί με το Θέμη τον Αδαμαντίδη και το Μάνο τον Καρά. Ήταν και ήμουν σαν τρίτος άντρας. Αμέσως βγήκε ο δίσκος στο Ψέματα Λες. Mm-hmm. Κάνω την επιτυχία, φεύγω στον Πειραιά και μπαίνω σε ένα μικρό μαγαζί στο Χρυσό Αστέρι τότε που το ονόμασε. Όλα χρυσά ήταν, Βαρέλι, Αστέρι, όλα χρυσά. Το ονόμασε τότε ο επιχειρηματίας Χρυσό Αστέρι, επειδή άρχιζα πια να ανεβαίνω. Να ανεβαίνεις. Έκατσα εκεί 2 σεζόν και στη δεύτερη σεζόν ήρθε τότε το αφεντικό, ένα αφεντικό από το Ανέτα, mm-hmm, και πήρε και το τότε σε Συγκρού το Ρεγκίνα, μαζί με το Σταμάτη Γονίδη τότε είχαν έρθει. Ο καλλιτέχνης με τον οποίο ήρθε σε μια σύγκρουση και λίγο εκεί πέρα αυτό το πράγμα σε στεναχώρησε και σε έκανε να σκέφτεσαι ότι μάλλον το στομάχι σου δεν τα πολύ σηκώνει αυτά. Αργότερα, μετά από 2-3 χρόνια. Μετά από 2-3 χρόνια έγινε. Πήγα μετά από εκεί, τελειώνοντας τη σεζόν, πήγα στο Ανέτα μαζί με τη Ρένα την Τάλμα, το Βασίλη το Ξηφαρά και τη Χριστίνα τη Δελή, ήμασταν πάλι. Τελείωσα και αυτό και μετά γυρνάω και πάω συνεπικεφαλής δίπλα σε μια μεγάλη Τζένι Βάνο. Mm-hmm. Εκεί πια η καριέρα μου είχε. Πια ένιωθα ότι. Απογειώθηκες, είσαι στα καλύτερά σου. Ότι είμαι στα καλύτερά μου. Όπου, ας μην ονομάσω τον συνάδελφο, έχει έρθει στη μέση περίπου τη σεζόν και τον παίρνουμε σαν και στάρ. Τελειώνει η σεζόν, φεύγω εγώ. Έχω υπογράψει, έχω πάρει προκαταβολές. Αρκετές χιλιάδες προκαταβολές και φεύγω για Αμερική πάλι να κάνω ένα τουρνέ. Και επιστρέφοντας από την Αμερική, έχουν κουμπαριάσει τότε το αφεντικό μαζί με τον συνάδελφο και λέει: «Δεν χωράς. Τσιμογιάννη θέλει να είναι μόνος του στο μαγαζί». Εκείνος με την Τζένι Βάνου. Όχι, η Τζένι Βάνου δεν ήταν άλλο σχήμα. Άλλο σχήμα. Άλλο σχήμα. Μόνος του εντελώς εκείνος. Ήθελε με ένα δικό του σχήμα να κάνει. Μου λέει: «Κράτα τα χρήματα, την προκαταβολή που έχεις. Και κάποια στιγμή θα τα βρούμε πάλι αργότερα σε μια άλλη σεζόν». Και μετά φεύγω, πάω με τον Θέμη τον Αδαμαντίδη. Μισό λεπτό, πού φτάσουν Θέμη τον Αδαμαντίδη. Θέλω να μου πεις κάτι. Γιατί δεν λέμε το όνομά του? Έχουν περάσει τόσα χρόνια. Δεν πειράζει. Να σκεφτείς ότι από την ημέρα εκείνη που τελείωσε η σεζόν που ήμασταν, δεν έχω ξανασυναντηθεί ποτέ. Ποτέ δεν έχουμε ξανασυναντηθεί.
οι δρόμοι σας. Αλλά προφανώς ένας καλλιτής που τον ξέρουμε εμείς, έτσι δεν είναι? Ασφαλώς. Πολύ γνωστός. Πρώτη φίρμα θα είναι. Αλλά εσύ απλά δεν θέλεις να πεις το όνομά του, γιατί δεν θέλεις να ρίξεις λάδι στη φωτιά. Τελείωσε. Για μένα έχει ξεχαστεί. Προς τιμήν σου είναι αυτό το τόλμο, γιατί θα μπορούσες να πεις ευκαιρία να ακουστώ, να με γράψουν και τα blogs, να γίνει και φασαρία. Εμένα μου αρέσει που μου λες, δεν θέλω να πω το όνομά του. Το βρίσκω ότι σε τιμά κιόλας αυτό, γιατί δεν θέλεις να κάνεις φασαρία ή να δώσεις έκταση σε κάτι που ανήκει στο παρελθόν. Ακριβώς. Πάμε παρακάτω λοιπόν. Πολύ ωραία. Μετά από εκεί πέρα φεύγω, τελειώνοντας τη σεζόν. Πάω στην επικεφαλής με τον Θέμη τον Αδαμαντίδη και τη Στέλλα τη Χρυσικοπούλου, τη μητέρα της Πέγκεζίνα. Μάλιστα. Και εκεί πέρασαμε πολύ όμορφα. Επέστρεψα, ξαναπήγα στο μαγαζί στο Αχίλιο όπου χρώσταγα τα χρήματα. Πάτησα και εκείνη τη σεζόν και λέω πια δεν μου πάει η νύχτα. Δεν νιώθω. Να σου πω κάτι, Ναταλία. Αυτή τη στιγμή δεν καπνίζω ούτε το τσιγάρο το απλό. Ναι. Δεν πίνω καθόλου. Ναι. Άμα πιω μια μπύρα, το πρωί θα με τέζα. Και πίστευα ότι δεν είμαι για τη νύχτα. Είμαι ένας άνθρωπος πολύ διαφορετικός. Και κακά τα ψέματα, η νύχτα θέλει να έχεις άλλα κότσια τα οποία δεν μου πάνε μέσα μου σαν ντόλι. Σαν ντόλι δεν μου γεμίζει. Δεν έχεις αυτό το στομάχι που αντέχει τα τοξικά αυτά της νύχτας. Ακριβώς. Με το σταυρό στο χέρι, ό,τι έκανα, ό,τι έχω κάνει στην καριέρα μου, το έχω κάνει με το σταυρό στο χέρι. Και είμαι ευχαριστημένος, κάνω το σταυρό μου. Επιστρέφοντας όμως ξανά μετά από τόσα χρόνια, πιστεύω ότι γέμισα τις μπαταρίες μου όμως. Βλέπω κάποιους συναδέλφους μου και αισθάνομαι ότι εγώ είμαι ο μικρός ή ο αδερφός τους πίσω. Και είμαι πολύ πολύ χαρούμενος. Δεν το μετανιώνεις αυτό το με το σταυρό στο χέρι? Δηλαδή, αν τώρα είχες τη δυνατότητα να ξεκινήσεις ξανά, δεν θα έλεγες στον εαυτό σου, ας είμαι λιγότερο καλό παιδί, αλλά ας κάνω, ρε παιδί μου, περισσότερη επιτυχία. Ας γίνω... Όχι. Αλήθεια. Αλήθεια. Για να σου δώσω να καταλάβεις ότι αυτή τη στιγμή έχω κάνει ένα δικό μου χώρο, έχουμε κάνει ένα δικό μας χώρο και ονόμασα το μαγαζί, λεγόταν στο Α παλιά και το έχω κάνει στο Άζη μιας live. Είναι ένα μαγαζάκι που χωράει 100-120 άτομα, είναι παρείστικο, κάθε Σάββατο έχω live με ένα νέο νεανικό σχηματάκι ας πούμε και περνάω πάρα πολύ όμορφα. Όλος ο κόσμος, αυτός που γνώριζε τον Τόλι, τον Τζιμογιάννη και λέει γιατί χάθηκε ο Τόλις τώρα πια μαζεύεται και με βρίσκει εκεί και θα χαρώ να σε δω. Βεβαίως. Σε 20 περίπου, σε 20-15-20 μέρες, έχουμε κάνει τα δύο τραγούδια, το «Μη το πεις χαρά μου μη» και το «Και κάνεις και ζημίες» dance εντελώς. Α, τα έχεις κάνει remix. Ναι, με το DJ το Σίμω, ναι. Αυτό που έχει γράψει το χορεύοντας τις πίστες, τις συντέλειες και αυτά που, του Δάδαρο, τον αδερφό. Και θα γίνει παρουσίαση. Και θα χαρώ πάρα πολύ όλο το team. Βεβαίως, Τόλι, με μεγάλη μας χαρά. Μ' αρέσει που το ονομάσεις έτσι, γιατί είναι το σήμα κατά τεθένου σου. Και ο άλλος όταν ακούσει αυτό, λέει θα δω τον Τζιμογιάννη εκεί πέρα. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Πώς είναι η ζωή σου, πώς είναι, είσαι μόνος σου, έχεις... Εντάξει, έχω μια σχέση οπωσδήποτε. Εντάξει, ναι. Δεν είμαι παντρεμένος, δεν έχω παντρευτεί ποτέ. Δεν παντρεύτηκες ποτέ. Όχι. Λόγω της δουλειάς, πιστεύεις ή γιατί... Ναι, πιστεύω ότι δεν θα ήθελα ποτέ. Κακά τα ψέματα, ας πούμε, ούτε να κερατώνω τη γυναίκα μου, ούτε να με κερατώνει. Περνάμε όμορφα όταν είμαι με κάποια σχέση και νομίζω ότι είναι πολύ φανταστικό και πολύ ωραίο. Ο χώρος ο καλλιτεχνικός, νομίζω ότι το κεράτωμα είναι δύσκολο να το γλιτώσεις όταν είσαι τραγουδιστής. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Είναι αλήθεια. Ναι. Οι πειρασμοί είναι μεγάλοι και πολύ. Ναι. Είναι. Είναι αλήθεια αυτό, αλλά έχουμε και παραδείγματα τραγουδιστών που εντάξει είναι οικογενειάρχες οι άνθρωποι, τα έχουν καταφέρει. Θα μου πεις, εντάξει, οι εξαιρέσεις είναι για να επιβεβαιώνουν τους κανόνες. Δεν θα διαφωνήσω εγώ σε αυτό μαζί σου. Οπότε, δεν είσαι παντρεμένος, έχεις τη σχέση σου, είσαι ευτυχισμένος, είσαι καλυμμένος. Πάρα πολύ. Ετοιμάζεις τα καινούργια σου τραγούδια, τα έχεις ετοιμάσει, θα κάνεις την παρουσίαση τώρα, είναι έτοιμα κτλ. Εγώ δεν έχω τίποτα άλλο να σου ευχηθώ παρά μόνο να έχεις την υγεία σου. Να είσαι πάντα καλά, να μην αλλάξεις το χαρακτήρα σου για κανένα λόγο, αφού δεν τον άλλαξες στα δύσκολα. Τώρα πια που τα πράγματα είναι πιο ήρεμα, δεν θα τον αλλάξεις τώρα, πιστεύω. Έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Και σε ευχαριστούμε πολύ που ήρθες εδώ στην εκπομπή αυτή, για να μας, γιατί ο Τόλις θα μας τραγουδήσει κιόλας, να πω μετά τις διαφημίσεις. Και το καινούργιο θα πεις, βέβαια. Ελπίζω. Ναι. Είναι από την καινούργια δισκογραφική δουλειά. Τα remix και ακριβώς. Τέλεια. Άρα λοιπόν θα ακούσετε τον Τόλι Τσιμογιάννη μετά τις διαφημίσεις. Σε ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα μας. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ναταλία. Να έχεις την υγεία σου και όλα να πηγαίνουν καλά. Σε ευχαριστώ πολύ επίσης. Μετά τις διαφημίσεις, λοιπόν, περισσότερο Τόλις Τσιμογιάννης. Μην μας φύγετε. When you're a stranger. Και κάνεις και ζημιές, και κάνεις και ζημιές. Και έχεις και απαιτήσεις, τραπέζι πρώτο θες. People are strange, when you're a stranger. Faces look ugly, when you're alone. People are strange, when you're a stranger. Faces look ugly.
γυναίκα χορεύεις μες στις δίσκο. Δύο στα μπουζούκια λες τι βρίσκω. Λίγο πριν μου δήλωνες ροκάκι, τώρα μου δηλώνεις χανουμάκι. Και κάνεις και ζημιές, και κάνεις και ζημιές, και έχεις και απαιτήσεις, τραπέζι πρώτο θες. Και κάνεις και ζημιές, και κάνεις και ζημιές, με κύρες τις λοξές σου, τις πυρηνές ματιές. Και κάνεις και ζημιές. Λαμπάντα τραγούδουσες. Δύο για κατάσταση μιλούσες. Λίγο πριν σνομπάριζες τα τέλεια. Τώρα μου χορεύεις τσίφτε τέλεια. Και κάνεις και ζημινιές, και κάνεις και ζημινιές, και έχεις και απαιτήσεις, τραπέζι πρώτο θες. Και κάνεις και ζημινιές, και κάνεις και ζημινιές, με κύρες τις λοξές σου, τις πυρηνές ματιές. Και κάνεις και ζημινιές. Και ζημινιές, και έχεις και απαιτήσεις, τραπέζι πρώτο θες. Και κάνεις και ζημινιές, και κάνεις και ζημινιές, με κύρες τις λοξές σου, τις πυρηνές ματιές. Και κάνεις και ζημινιές. Δεν μ' αγαπάς, θέλεις να φύγω, μου ζητάς, παραμιλάς. Τώρα τι λες, να με πικράνεις πάλι θες, πάνω στα νεύρα σου τα λες. Πας να με τρελάνεις, μήπως θες να με πεθάνεις, πάλι πάνω στο θυμό σου, πλήγωσες τον άνθρωπο σου. Λόγια σαν μαχαίρια μη πέτας, μη μου λες πως πια δε μ' αγαπάς. Κατά βάθος ξέρω με λατρεύεις, λόγια μη μου λες που δε πιστεύεις. Λόγια σαν μαχαίρια μη πέτας, μη μου λες πως πια δε μ' αγαπάς. Κατά βάθος ξέρω με λατρεύεις, λόγια μη μου λες που δε πιστεύεις. Δεν μ' αγαπάς, φωνάζεις φύγε μη γυρνάς, με τυραννάς. Ό,τι κι αν πεις,
ξέρω πως δεν το εννοείς, θέλεις να με στενοχωρείς. Πας να με τρελάνεις, μήπως θες να με πεθάνεις. Πάλι πάνω στο θυμό σου, πλήγωσες τον άνθρωπο σου. Λόγια σαν μαχαίρια μη πέτας, μη μου λες πως πια δεν μ' αγαπάς. Κατά βάθος ξέρω με λατρεύεις, λόγια μη μου λες που δεν πιστεύεις. Λόγια σαν μαχαίρια μη πέτας, μη μου λες πως πια δεν μ' αγαπάς. Κατά βάθος ξέρω με λατρεύεις, λόγια μη μου λες που δεν πιστεύεις. Γεννήθηκα την ώρα που σε γνώρισα, το βράδυ εκείνο που στο σώμα μου σε φόρεσα. Την πρώτη νύχτα που ενώθηκα μαζί σου και ξεψυχούσα αγγελέ μου στο κορμί σου. Και ξεψυχούσα αγγελέ μου στο κορμί σου. Ύστερα λένε πως δεν γίνονται πια θαύματα και πως τα όνειρα τελειώνουν. Μια καλή μέρα και ζω το θαύμα μου μαζί σου κάθε μέρα. Εγώ γεννήθηκα την ώρα που σ' αντίκρισα, το πρώτο βλέμμα σου σαν άγγιγμα και σκύρτησα. Όταν στο σώμα σου αγάπη μου χανόμουν, πέθαινα και ταυτόχρονα ξαναγεννιόμουν. Πέθαινα και ταυτόχρονα ξαναγεννιόμουν. Ύστερα λένε πως δεν γίνονται πια θαύματα και πως τα όνειρα τελειώνουν.
κάθε μέρα. Μέσα από τα μάτια σου τα δυο μια καλή μέρα. Και ζω το θαύμα μου μαζί σου κάθε μέρα. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange, people are strange.